Μαρία, ήρθε η ώρα να παρακολουθήσει το μεγαλύτερο μαλλιοτράβηγμα της ελληνικής απογευματινής τουλάχιστον τηλεόρασης. Είσαι έτοιμη γι' αυτό? Ωραία, Gadget World λοιπόν. Λοιπόν, Μαράκι, να σου εξηγήσω τι γίνεται. Η Ανδρονίκη και εγώ κάνουμε πόλεμο. Το οποίο σημαίνει ότι κάθε μία μας δείχνει από ένα γκάτζετ το οποίο το έχουμε διαλέξει. Γκατζετάκι ό,τι έχει σχέση με μπαταρίες και τέτοια και μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Και μετά όλοι εδώ και οι τηλεθεατές μας έξω ψηφίζουν μέσω Facebook ποιο είναι το καλύτερο. Θα ψηφίσεις και εσύ όμως. Ποιο είναι το καλύτερο τι, γκατζετάκι. Γκατζετάκι, μπράβο. Θα το κάνουμε μια επίδειξη και θα ξεκινήσω. Έχω ανακοινώσει ήδη στο Facebook ότι θα γίνει λίγο wet today, ότι θα βρέξει λιγάκι. Όχι στην καλεσμένη. Όχι στην καλεσμένη. Είσαι η μόνη που μου έχει απομείνει, να σου πω την αλήθεια. Όχι στην καλεσμένη. Τι εννοείς? Θα με βρέξεις? Όχι στην καλεσμένη. Δεν θα στεγνώσεις ποτέ το... Γιώργο, κυρίες και κύριοι. Όχι, και εγώ προειδοποίησα. Ναι, και είπα. Κυρίες και κύριοι, να καταλάβετε τι γίνεται. Αυτό είναι ένα νεροπίστολο, το οποίο βγάζει νερό από εδώ μπροστά, πατώντας το. Όπως όλα τα νεροπίστολα, ναι. Έχει εδώ πέρα και το φορτιστήρι του που έχεις μέσα, τις δυνάμεις του. Είναι και διαφανής, οπότε μπορείτε να βλέπετε πόσο ακριβώς τρέχουν τα πράγματα. Και έχει πάρα πολύ πλάκα. Τα πράγματα. Ναι, γενικά, ναι. Δουλεύει και με 4 μπαταρίες γιατί δυναμώνει το τσούφ του. Δηλαδή, άμα πατήσεις. Κάνει. Μην το κάνει. Είναι και κοντά στα. Άμα το πατήσεις μία φορά, νομίζω βγαίνει 4 φορές. Κάνει με τετραπλάσια δύναμη. Εγώ θα σας το δείξω κιόλας λίγο. Αυτό είναι η ποια δύναμη από όλες. Θα έλεγα ποια δύναμη είναι. Βλέπετε. Αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ το γιο μου. Ναι, αλήθεια, για τέτοια ηλικία. Θα ήθελα πολύ να το έχω αυτό πιτσιρικάς ρε εσύ, που πάλευα εκεί πέρα με τα περιστροφάκια. Εγώ έχω φάει πολλές στα μακιγιάζ. Δεν το εννοούσα αυτό. Δεν το εννοούσα. Τι ωραία να είσαι καλεσμένος, λέει. Τι ωραία, ναι. Σε παιδική εκπομπή. Λειτουργεί. Ωραία, είναι λοιπόν για να κάνουμε ένα τέτοιο. Είναι ένα νερομπίστολο το οποίο δουλεύει με μπαταρίες και έχει αυξημένη πίεση. Ναι, είναι σούπερ. Πάμε γρήγορα την ψηφοφορία γιατί δεν έχουμε χρόνο. Πάμε να ψηφίσουμε. Κώστα, συγγνώμη, Μαρία, τι ψηφίζεις? Κοίταξε να δεις. Μην εκβιάζεστε έτσι. Δεν χρειάζω. Θα σου πω, κοίταξε. Παρουσίαση. Με αυτά έχω μεγάλη εξοικείωση. Λογικό. Και δεν τα συμπαθώ ιδιαίτερα. Περνάς ωραία το καλοκαίρι, δεν πηγαίνεις στην παραλία. Ξέρεις πως μου τη δίνει να με βρέχουνε. Δεν μπορείς να φανταστείς να με πιτσιλάνε. Δηλαδή τσακώνομαι με το γιο μου για αυτό το πράγμα, γιατί έχει μόνιμος κάτι νερομπίστα και σου έρχεται στο πώς πετυχαίνουν το μάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Θα ψηφίσω την υδρόγειο. Ωραία. Κώστα, θες να ψηφίσεις? Θα ψηφίσω και εγώ την υδρόγειο. Ωραία. Θα ψηφίσω. Επειδή σε έβρεξα. Αν ήμουν 28 χρόνια μικρότερος θα ψήφιζα τον νερομπίστολο. Επειδή σε έβρεξα. Όχι, επειδή τι να το κάνω τον νερομπίστολο. Ναι, θα ψηφίσω την υδρόγειο κι εγώ. Μακράν υδρόγειο. Ωραία. Η απόφαση είναι δικιά σας μέσω του Facebook λοιπόν από εδώ και πέρα για να σώσετε τη φίλη σας τη Λάουρα. Λοιπόν, είναι όλοι εναντίον επειδή τους έχω βρέξει όλους. Κακό marketing είναι αυτό. Έχω να πω ότι στο Facebook, παιδιά, έχει το νεροπίστολο 466 ψήφους και υδρόγειος μόλις 136. Είναι ακόμα νωρίς. Τώρα ξεκινήσαμε. Τα παιδιά θέλουν να περνάνε καλά, να έχουν φαν, να βρέχονται. Έχει έρθει το καλοκαίρι και θέλουμε να ξεσκάμε λίγο. Μαρία. Ναι. Μπορείς να κάτσεις αναπαυτικά τώρα, τελειώσαμε τα τεχνολογικά και θα κάνουμε ένα πολύ μικρό Επίσης, όσον αφορά και τα gadget, έχουμε από το Gadget Shop. Gadget Shop, ευχαριστούμε τον Gadget Shop και εσείς μπορείτε να τα βρείτε εκεί. Όποια από αυτά σας ενδιαφέρουν και στο ίντερνετ θα δείτε και πολλά άλλα ακόμα και αυτό θα δείξουμε τις επόμενες μέρες. Ανάσα.
Τι σου λέω λοιπόν. Αυτό θα σου αρέσει πολύ, Μαρία, που θα θα σου κάνω ένα μικρό quiz, δεν θέλω να κοιτάσω όμως. Όχι, καλά και να κοιτάω δεν βλέπω εκεί στην Σωστό και αυτό. Έχω βρει κάποια τραγούδια από ελληνικές σειρές από τη δεκαετία του 90 που είναι σχεδόν αγέννητοι, αλλά εντάξει, ό,τι θυμάσαι σχεδόν. Μέχρι και σήμερα. Θέλω να μου βρεις στα κομμάτια αυτά ποια σειρά είναι. Τους τίτλους, σώθηκες. Όχι, τον τίτλο της σειράς. Α, και τον τίτλο. Συγγνώμη, τα περισσότερα κομμάτια όμως που είναι soundtrack σε σειρά λένε τον τίτλο. Έχεις δίκιο. Γι' αυτό θα ξεκινήσω με το εύκολο που λέει τον τίτλο. Ναι. Έχουμε ήχους τα πάντα, είμαστε έτοιμοι. Είναι εύκολο αυτό. Αργής. Έλα. Σοβαρά. Α, Αναστασία! Αναστασία, μπράβο, ήταν εύκολο, έτσι. Ήτανε, ναι. Εγώ είμαι και λίγο αργόστροφη σε αυτά. Δεν είμαι γρήγορα. Δεν πειράζει, δεν είναι θέμα. Θα σου βάλω κάτι πιο ενδιαφέρον, ίσως, για να δούμε. Θα μπει απότομα λίγο, ζητώ συγγνώμη, δεν φταίω εγώ. Πλάκα κάνεις. Το ρετυρέ. Το ρετυρέ το βρήκε. Αυτό το βρήκα για πάρα πολύ απλούς λόγους όλοι. Παιδιά, κοροϊδεύουμε και το τραγουδάμε στα Σύρια. Αυτό, 15 χρόνια. Παιδιά, δεν τα ξέρω καν. Δεν πειράζει, κοριτσάκι μου, εσύ γεννήθηκες πέρσι. Πρέπει να πούμε ότι μερικοί από εδώ, π.χ. η κάμερα 3, δούλευε σε αυτό το σύριαλ, δεν λέμε ονόματα κτλ. Μπράβο. Μπράβο, κύριος εκεί δούλευε. Δεν δίνω. Πάμε σε κάτι άλλο. Νίκος Μουραδίδης, μουσική επιμέλεια του σύριαλ. Έλα, το έχεις. Μπράβο, Πέτρο. Το βρήκανε από πάνω. Εναλλακτικό σύριαλ. Και τότε. 1.000 ευρώ για τη Μαρία. Απαράδεκτο. Φεύγουμε και από τους απαράδεκτους, μεγάλο σύριαλ. Πάμε σε κάτι άλλο. Ναι. Αυτό, το νέο αραβικό σύριαλ. Από τα τουρκικά να πάμε στα αραβικά. Το ξυντέμ. Έλα. Χάριτες! Ναι, οι τρεις. Ναι, οι χάριτες, τρεις χάριτες. Μπράβο. Πάμε σε κάτι πιο σύγχρονο, νομίζω, λίγο. Ντόλτσε Βίτα. Απίστευτο, είσαι γρήγορη. Το έχει δείξει 300 φορές η Παναγία. Ναι, γι' αυτό βάζω αυτά. Πάμε σε κάτι που ίσως να είναι λίγο πιο δύσκολο. Ναι. Και από άλλο κανάλι κιόλας, γιατί... Ναι. Αυτό της Ελλάδας. Μπράβο. Το καλύτερο. Καλοκαίρι χωρίς επανάληψη τα παιδιά της Ελλάδας δεν πρέπει να γίνεται. Έχει να το δείξει πολύ καιρό. Αυτό είναι το αγαπημένο μου, παιδιά. Τρομερή σειρά ήταν. Τρομερή σειρά. Και εσείς από το σπίτι, Έλα. Θα σου πω έναν πρωταγωνιστή. Θα σου πω κάτι, πρέπει να είναι Μανουσάκης οπωσδήποτε. Το 90 είναι αυτά. Περίπου, ναι. Αυτό είναι το 92. Λοιπόν, πρωταγωνιστή. Μας το βάλανε από την παραγωγή, τέλος πάντων. Ναι! Αυτό το ξέρω! Το σόι μας. Το σόι μας, ναι. Το σόι μας μέσα. Το σόι μας, το σόι. Ωραία, ψήθυρη καρδιά λοιπόν. Ψήθυρη καρδιά. Ευχαριστούμε, φεύγουμε από εκεί και πάμε σε κάτι που αυτό νομίζω, αν ρωτήσω ποιο σύριαλ έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ σε επαναλήψεις, νομίζω είναι... Το καφέ της χαράς. Ναι. Η Μέγκη δε. Ωραίο, αυτό δεν το έχω βάλει. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Αλλά είναι κάτι με το Χάρη Ρώμα. Κωνσταντίνου και Ελένης. Ναι, αλλά πώς το συνέδεσαι ότι είναι με το Χάρη Ρώμα? Παιδιά ήμουν. Είδες. Χάρη Ρώμας, ήμουν σίγουρη. Είναι Κωνσταντίνου και Ελένης. Η Μέγκη δε ήταν η Κωνσταντίνου και Ελένης. Υπάρχει αυτό η αντιπαλότητα στην. Σας παίρνει τηλέφωνο. Θες να μιλήσεις? Ποιος είναι? Φιλιά, μετά. Καλά, δεν βλέπει εκπομπή. Τέλος πάντων, λοιπόν. Καλά λέω εγώ για μερικούς ανθρώπους. Για να πάμε σε κάτι αρκετά πιο σύγχρονο. Δεν έχω βάλει κάτι που είπες, εσύ είπες. Οι τρεις τρελές, ποιες ήταν αυτές? Γεννημένες. Καπουτζίδης. Ναι, Καπουτζίδης, σας άρεσε. Γεννημένες. Σαββατογεννημένες. Μπράβο, μπράβο. Μας μένει άλλο ένα. Τα έχεις βρει όλα? Έλα, είμαι καλή σήμερα. Ναι, Έχεις βρει 12 Παλάτε σειρές. Και πάμε σε αυτό. Αυτό εγώ πιστεύω θα μπερδευτεί στον τίτλο. Τελευταίο. Με πήρε λίγο το κέφι. Έλα. Και μ' αρέσει πολύ η ελληνική μουσική. Λόγω τιμής. Αυτό ήταν από τα πρώτα σύριαλ που είδα ολόκληρο και ήταν ένα εξαιρετικό πράγμα και έβγαλε και μια γενιά φοβερή ηθοποιών, ας πούμε. Εγώ δεν έβαλα singles γιατί κάθε φορά αλλάζατε τραγούδια. Όχι, δύο αλλάξαμε. Εγώ βρήκα 3-4. Μαρσό, είχετε μέσα κάτι remix, κάτι. Όχι, ρε, το ένα είναι. Συγγνώμη. Δύο τραγούδια. Και ονειροπαγίδα που έβαλα. Όνειρο κατευθείαν. Γιατί τώρα θα δώσουμε στη Μάρια που βρήκε το διαγωνισμό. Θα πάρω έναν από τα. Μήπως θα πάρεις το νεροπίστη, θέλω να το δώσεις. Ναι, πάρ' το. Θα περάσει το καλοκαίρι σου, Μαρία. Πού θα πάει διακοπές το παιδί μου μόνο του? Θα χαρεί πάρα πολύ. Τώρα που λέμε για διακοπές, μετά τις διακοπές τι θα κάνεις?
Μετά τις διακοπές θα κάνω επανάληψη ένα θεατρικό που κάναμε και πέρυσι, Δεσποινής Τζούλη του Μάρμπερ στο θέατρο Τόπος Αλλού για άλλο ένα μήνα. Πότε ξεκινάτε? Τέλη Σεπτέμβρη με τέλη Οκτώβρη. Είσαι με τον Μάξιμο του Μιμούρη. Ναι. Και μας έχει σκηνοθετήσει Μίνα Ιαδαμάκη. Και μετά θα κάνω κάτι άλλο το οποίο όμως ακόμη δεν ανακοινώνω, γιατί αν δεν υπογράψω και δεν το κλείσω δεν τα λέω ποτέ, γιατί είμαι και προληπτική εγώ. Ερώτηση προσωπική. Η Μίνα Ιαδαμάκη είναι σπουδαία. Ναι. Είναι σπουδαία. Όλοι αυτό λένε. Ότι πρόκειται είναι φοβερή σκηνοθέτης τελικά. Ναι, πρόκειται για σπουδαία σκηνοθέτης. Απίστευτα επίμονη. Μας έβγαλε το λάδι, μας πάτησε κάτω, αλλά είναι τελειομανής. Φοβερή δηλαδή. Φοβερή. Από τηλεόραση. Από τηλεόραση. Από τηλεόραση, μια που δεν υπάρχουν σύρια, ή θα έρθω εδώ που ξέρω πάρα πολύ καλά τη δουλειά και μπορώ να σας λέω πράγματα και μυστικά. Τίποτα βέβαια. Δεν υπάρχει κάτι. Δεν λέμε τίποτα, λέμε είμαστε σε συζητήσεις. Έτσι λέμε. Έτσι πρέπει να πούμε. Έτσι λέμε, ναι, εντάξει. Λοιπόν, είμαι σε πάρα πολλές συζητήσεις. Κινηματογράφο όμως και εκεί δύσκολα. Αχ, θέλω πάρα πολύ να κάνω κινηματογράφο. Πάρα πολύ. Έκανα μια μικρού μήκους η οποία ήταν εξαιρετική. Πάρα πολύ πρωτότυπο το σενάριο και ελπίζω να πάει καλά, που δεν το βλέπω να είναι μικρού μήκους. Είναι το Hostess. Κάνουμε αεροσυνοδούς. Α, δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο. Ήταν πολύ ωραία, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Τα θυμάσαι καθόλου? Όλα, τους τα έδειχνα κιόλας, ναι. Σοβαρά. Θα μας τα έκανες και εδώ. Τέλεια. Ναι, δεν έχετε σωσίβιο, δεν έχετε μάσκες, τι να σας δείξω, έτσι. Είναι πολύ ωραία. Έτσι. Αυτά. Είναι η σκληρή σχολή των αεροσυνόδων. Ναι, είναι πολύ δύσκολα. Είναι μια ταινία, τρομερή. Όλο το αεροπλάνο. Σαν τον πρακτόρων τη σχολή. Όχι, παιδιά, είναι πάρα πολύ. Τα πράγματα δεν είναι απλά. Σας βάζουν μέσα σε κούτες για να σας κουνάνε, για να εντύχετε δεν πάμε στο διάστημα. Δεν είναι ότι πρέπει να μας κάνουν εξομοιωτές και τέτοια. Όχι. Μαθαίνεις τα πάντα για το αεροπλάνο. Σχεδόν τα πάντα. Εκτός από το να το πιλοτάρεις. Αυτό είναι, θα ήταν μια συμπληρωματική οπότε γνώση. να ευχηθούμε καλό καλοκαίρι, έτσι. Αυτό να ευχηθούμε. Θα το παίρνεις, αλήθεια, πάρ' το. Θα το πάρω. Ναι, το δεν το παίρνεις. αφήνω τώρα που το πιάσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ, παιδί μου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ.